Και αυτό είναι που μας έχει εξοργήσει και μας έχει κάνει έξω από τα ρούχα μας. Οι πάγιες και διαρκείς ανάγκες μια υπηρεσία στο μέλλον ήδη ξεκίνησε και επικουρικά συμπληρωνόταν από τον Μάρτιο που μας πέρασε μέχρι τώρα με τέτοιου είδους συμβάσεις. Στην ουσία είναι νοικιασμένοι εργάτες με την ανοχή των ομοσπονδιών και της ΓΕΣΕ και της ΑΔΔ που δίνονται σε διάφορες υπηρεσίες και τους χρησιμοποιούν κατά τη βούλησή τους. Στο μέλλον όμως αυτό φαίνεται ότι θα είναι το μοντέλο των νέων συνθηκών εργασίας, του νέου τρόπου ζωής πια και όλου του δημοσίου. Αυτό θέλουμε να σταματήσει, να κοπεί αυτό για να σταματήσει να μπει φραγμός στις απολύσεις στο δημόσιο. Να μην υπάρχει εναλλακτική λύση για να καλύπτονται οι πάγιες και διαρκείς ανάγκες στο δημόσιο. Και πέρα από αυτό, έτσι και δεν μιλάει κανείς ούτε για κινητικότητα, ούτε για τίποτα. Εμείς θεωρούμε ότι έχετε δίκιο στον αγώνα σας. Τη συμπαράστασή μας την έχετε και οτιδήποτε χρειάζεται να κάνουμε, δηλαδή και στη Βουλή και σε τοποθετήσεις που έχουμε κάνει, αλλά δεν δίνεται η μάχη κυρίως εκεί, να ξέρετε. Εδώ αυτός ο αγώνας, στον δρόμο, μαζί με άλλους να συμπαρασταθούν, γιατί είναι ενιαία τα προβλήματα. Εδώ σήμερα έχει φτάσει σε τέτοιο επίπεδο η κατάσταση. Εμείς παλεύουμε για να υπάρχει σταθερή και επώνυμη δουλειά για όλους τους εργαζόμενους και για εσάς. Γιατί η σχολική φυλακή είναι απαραίτητη, γιατί γίνεται και μια προπαγάνδα η οποία λέει ότι μήπως δεν χρειάζονται, μήπως χρειάζονται λιγότεροι κλπ. Οι σχολικοί φύλακες χρειάζονται, είναι σημαντική η προσφορά τους στην κοινωνία και στο σχολείο και ευρύτερα. Και από αυτή την άποψη πρέπει να κάνουμε τα δύνατα δυνατά για αυτό το ζήτημα, μόνο που σας λέμε και πολιτικά, και δεν το λέμε επειδή είμαστε εμείς του ΚΚΕ, πρέπει να το σκεφτείτε εσείς, πρέπει να το συζητήσετε μεταξύ σας πρώτα απ' όλα, πρέπει να το συζητήσετε με άλλους εργαζόμενους, με άλλους κλάδους. Μην έχετε εμπιστοσύνη στις κυβερνήσεις μέχρι τα τώρα που κυβέρνησαν, μην έχετε απόλυτη εμπιστοσύνη ούτε και σε νέους φωστήρες. Γιατί όταν είναι στην αντιπολίτευση και στην αξιωματική αντιπολίτευση υπόσχονται πολλά και τα ξεχνάνε. Μπορεί να σας λένε ότι δεν έχουν ξεχάσει αυτά που έχουν υποσχεθεί προεκλογικά, όμως την άλλη μέρα των εκλογών δυστυχώς τα ξεχνάνε. Αυτό να το έχετε στο μυαλό σας, δεν το λέω ως επιλογή πολιτική, ούτε αναφέρομαι μόνο σε κάποιο κόμμα συγκεκριμένο ή σε κάποιο κόμμα που έχουμε αντιπαλότητα εμείς ως ΚΚΕ. Είναι πείρα αρνητική, την έχουμε πληρώσει πολλά χρόνια τώρα, δεν πρέπει να την ξαναπατήσουμε και δεν πρέπει να έχουμε κι άλλα χαμένα χρόνια. Αυτό σκεφτείτε το, συζητήστε το, θα πρέπει να οργανωθεί αυτό που λέμε λαϊκή συμμαχία, αλλά αυτό πρέπει να είναι από τα κάτω, με δικές σας διαδικασίες του κινήματος, τα κόμματα και το ΚΚΕ μέσα σε αυτό, για μας αναφέρομαι, όπως και για άλλα κόμματα, δεν μπορούν να συμμετέχουν στο κίνημα ως ΚΚΕ ως τέτοιο. Πρέπει να συμμετέχουν βεβαίως μέσω των μελών τους, μέσω των στελεχών τους, στα σωματεία, στους συλλόγους, στα συνδικάτα. Είναι άλλο πράγμα αυτό και άλλο να αποδιαιτείται το κίνημα από κάποιες δίθεν φωτισμένες ηγεσίες που θα θέλουν να ικανοποιήσουν δικούς τους, είτε προεκλογικούς είτε μετεκλογικούς σκοπούς, ή δεν ξέρω τι άλλο έχουν στο μυαλό τους, γιατί και διάφορα συμφέροντα παίζονται. Αυτό σας λέμε να έχετε κατά νου. Κατά τα άλλα, αλληλεγγύη, συμπαράσταση θα έχετε από εμάς και ό,τι χρειάζεστε. Εδώ είναι και η κομματική οργάνωση. Αυτό θα το έχετε έτσι κι αλλιώς. Ξέρετε ότι εμείς, παρότι τη δύναμη που μας έδωσε ο λαός ήταν πολύ μικρή στις τελευταίες εκλογές, ήταν αυτό το 4,5%, που σημαίνει μεταφράζεται σε 280.000 ψήφους πανελλαδικά. Αυτό το χρόνο, αυτούς τους 280.000 περίπου, θα τους είδατε σε όλη την Ελλάδα. Κάπου, ακόμα και στα χωριά. Στο χωριό μαζευόταν 10 άνθρωποι που είναι το ΚΚΕ, 5, και συζητούσαν, προσπαθούσαν κάτι να κάνουν ή να πάνε στη διπλανή πόλη όταν είχε ένα συλλαλητήριο. Δεν ξέρω που βρίσκονται, για παράδειγμα, το 1.680.000 που πήραν άλλα κόμματα, η αξιωματική αντιπολίτευση σήμερα του ΣΥΡΙΖΑ. Πού βρίσκονται αυτοί? Είναι πρόβλημα. Ήταν αυτοί οι άνθρωποι στους δρόμους. Άλλα κόμματα της αντιπολίτευσης που πήραν 800.000 ψήφους, 600.000 ψήφους. Αλλά αυτό είναι το ζήτημα. Αυτό είναι το ζήτημα. Δεν υπάρχουν ευθύνοι. Και εδώ υπάρχουν ευθύνες και σε πολιτικά κόμματα και σε κυβερνήσεις. Υπάρχουν όμως και σε συνδικαλιστικές ηγεσίες, που όλα τα προηγούμενα χρόνια δεν προετοιμάσαν το έδαφος έγκαιρα για να οργανωθεί το κίνημα και να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση έγκαιρα μέσα στην κρίση. Και να είναι πανέτοιμος ο εργαζόμενος, το κίνημα να βγει στους δρόμους και να τα πάρει όλα και να τα κάνει σβάρνα. Γιατί αυτό που λέμε,
αυτό το σύστημα, αυτό το κράτος δυστυχώς έχει σαπίσει τόσο πολύ, έχει διαφθαρεί τόσο πολύ που δεν μερεμετίζεται, δεν διορθώνεται με επιμέρους μέτρα, με επιμέρους. Θέλει εκβάθρων αλλαγή, το λέμε συνέχεια, εμείς δεν το λέμε προπαγανδιστικά ή απλά έτσι προεκλογικά, το εννοούμε. Γι' αυτό μας λένε ότι τα παραπέμπουμε όλα στη Δευτέρα Παρουσία. Μα δεν είναι Δευτέρα Παρουσία να παλεύει σήμερα να προσληφθούν οι σχολικοί φύλακες, να μην διωχτούν από τις δουλειές τους ή να βρεις τρόπους, ας πούμε, ο κόσμος να βρει μια δουλειά και να δουλέψει και να έχει φτάσει, ας πούμε, η ανεργία και να διώχνεις κι άλλους ή άλλους να τους πηγαίνει σε διαθεσιμότητα από εδώ και από εκεί σε μετατάξεις, ας πούμε, σε μια αγορά εργασίας απλήρωτη ουσιαστικά και. Αλλά, σαν να λέμε έτσι, ανοίγει η βεντάλια όλων των προβλημάτων και της συζήτησης. Και δεν είναι βέβαια της ώρας να κάνουμε αυτή, αλλά... Και θα μείνουμε 1,5 χρόνο αν χρειαστεί. Δεν θα φύγουμε από το πεζοδρόμιο. Όπως μας έβαλαν στο μάτι του κυκλώνα και μας στέλνουν με ημερομηνία λήξη του θανάτου στις 23 Τρίτου του 2014, εμείς τους μπήκαμε στο μάτι και δεν θα το παρατήσουμε. Προσπαθούμε να πλώσουμε όλον τον αγώνα σε όλους τους χώρους δουλειάς, σε όλους τους κλάδους. Και θα είμαστε εδώ. Αυτό, δέστε τη συμμαχία και με άλλους κλάδους. Εμείς θα αγωνιστούμε για τη ζωή μας. Το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ αυτό που είναι, δεν μπορεί να διώχνουν εμάς γιατί μας θεωρούν παραπανίσους ή ακατάλληλους και να προσλαμβάνουν το πρόγραμμα του ΕΣΠΑ. Δηλαδή αυτό δεν είναι. Μα αυτό είναι συνθήκες γαλέρας. Στην ουσία. Αυτό είναι. Φτηνή εργασία, νοικιαζόμενοι εργάτες. Αυτό πρέπει. Εκεί πρέπει να χτυπήσουμε φυσικά. Αυτό είναι όμως. Εργαζόμενοι τον χρόνο. Εμείς θα παλέψουμε για τη ζωή μας, για τη ζωή των παιδιών μας. Έτσι είναι. 4 εκατομμύρια δεν μπορούμε να ζήσουμε. Μα ζεις έτσι. Ποιος μπορεί να ζήσουμε ούτε με 4 ούτε με 6. Κάποια στιγμή τι θέλετε, νοσηλεύτριες ή σχολικούς φύλακες. Λες και είμαστε αντίθετοι μια ειδικότητα στην άλλη. Αυτό είναι άλλο πρόβλημα επίσης που θέλει μια ολόκληρη συζήτηση. Και ξεκινάμε και συζήτηση και στους εκπαιδευτικούς. Η παιδεία για παράδειγμα και ο ρόλος του εκπαιδευτικού και ο ρόλος της πολιτείας και ο ρόλος όλων. Μεταξύ μας το συζητάμε και σας λέμε την άποψή μας και τη γνώμη μας για να ξέρετε ότι ξέρουμε πράγματα. Βλέπουμε όλη την επιμορφωμένη, την καταρτισμένη γενιά να φεύγει έξω. Τα παιδιά μας φεύγουν έξω. Όταν με το καλό τελειώσει η κρίση, εδώ θα μείνουν οι παππούδες και οι γιαγιάδες. Το έγκλημα που συντελείται, δηλαδή πέρα από την αξιοπρέπεια, εις βάρος της αξιοπρέπειας του λαού, είναι και στο μέλλον του λαού. Δεν θα τους περάσει όμως. Και εμείς θα είμαστε εδώ για να μην τους περάσει. Μα η Ελλάδα είναι πλούσια χώρα. Έχει αυτό που λένε, είναι ψέμα. Έχει όλες τις δυνατότητες και τις παραγωγικές δυνατότητες, τα πάντα μπορεί να κάνει. Και στην αγροτική οικονομία. Πριν το πρωί ήμουνα σε μια συνάντηση σε ένα εργοστάσιο με εργαζόμενους που αρροδάκινα στην Πέλα. Και κάναμε συζήτηση. Και δεν επιτρέπουν στην ελληνική αγροτική οικονομία να αναπτυχθεί. Και εκεί πας και λες γιατί αυτό συμβαίνει. Φταίει μόνο η ανικανότητα κάποιων κυβερνήσεων μέχρι σήμερα, αλλά πας κατευθείαν στην ουσία που λέει Ευρωπαϊκή Ένωση για παράδειγμα. Γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση σου βάζει ποσοστώσεις. Δεν μπορείς, έχεις κρέας, έχεις ζάχαρη, έχεις γάλα, έχεις φρούτα και σου βάζει ποσοστώσεις. Αφήσουν εδώ, δεν μπορεί να κάνεις εξαγωγές. Αντίστοιχα σου φέρνουν εισαγωγές. Και αυτό τι είναι, ελευθερία λέει κίνησης εμπορευμάτων, γιατί είναι νόμος στην Ευρωπαϊκή Ένωση μετά το Μάστρ που έχει. Και σου φέρνουν αθρώα, γεμίζουν τα σούπερ μάρκετ με γερμανικά, δεν ξέρω τι, γαλλικά, ιταλικά, μέχρι και βραζιλιάνικα και παλού προϊόντα και εδώ δεν έχει ο Έλληνας αγρότης που σημαίνει και η ελληνική οικογένεια και ο εργάτης. Γιατί όταν ζει η μια κατηγορία, ο ένας κλάδος εργαζομένων, μπορεί να ζει και ο άλλος. Πώς θα γίνει. Οργανωμένο έγκλημα. Έτσι είναι αυτό. Και πας στην ουσία του προβλήματος. Και μας λένε, μα λέτε συνέχεια για αποδέσμευση από την Ευρωπαϊκή Ένωση, όλα αυτά εκεί. Μα αφού σε πάει η ίδια η κατάσταση εκεί. Το ίδιο θα μιλήσεις για τους εργαζόμενους στην αμυντική βιομηχανία που συζητάγαμε χθες και στην Έλβο εδώ και στα ΕΑΣ. Μα αφού κάνει η αμυντική κοινοτική οδηγία που έχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε, σου λέει να φέρνει ανταλλακτικά και εξαρτήματα από το εξωτερικό, να φέρεις γερμανικά από τα οπλικά συστήματα. Ενώ εδώ μπορεί να τα παράγει η Έλβο, τα ΕΑΣ, η πρώην Πυρκάλ, που τα θες και για την άμυνα της χώρας σε τελευταία ανάλυση. Που και αυτό είναι ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα.